Καλησπέρα σας, φιλμάροντας την τέχνη. Απόψε θα σας ταξιδέψουμε μέσα από ένα μικρό βίντεο σε 4 αγαπημένες μας ταινίες με υπέροχες φωτογραφίες, μουσική και μοναδικά τοπία. Αλήθεια, τι είναι η τέχνη του κινηματογράφου? Νομίζω να σε ταξιδεύει σε 1000 κόσμους χωρίς να κουνιέσαι χιλιοστό. Άλλωστε, όλοι είμαστε αποδέχτες αυτής της κινηματογραφικής τέχνης, ως θεατές του κόσμου μας φυσικά. Το ταξίδι μας, φιλμάροντας την τέχνη, αρχίζει. Καλή σας διασκέδαση! Το ταξίδι μας, φιλμάροντας την τέχνη, φτάνει προς το τέλος του. Πριν σας αποχαιρετήσουμε, θα δούμε τις φωτογραφίες από το ταξίδι του κινηματογραφικού μας συνεργείου που κατά τη διάρκεια των γυρισμάτων έκανε στάση σε όλο τον κόσμο και ήρθε σε επαφή με ανθρώπους από μακρινούς τόπους, αντάλλαξε ιδέες για την ιστορία, την ενεργεία, την φύση, τον πολιτισμό, τον ρατσισμό και τον φασισμό που πρέπει να συντρίβουμε και να προχωράμε. Επίσης μίλησαν για τα πολιτικά θέματα που όλους μας απασχολούν και γενικά για όλα αυτά που η τέχνη του σινεμά δημιουργεί σε εικόνες. Ελπίζω να σας άρεσε. Es un dilema del que tú y yo podemos escapar.